Αγαπητοί φίλοι, τώρα θα σας δείξω πώς μπορείτε να έχετε πρόσβαση και να δουλέψετε με demo εκδόσεις των εφαρμογών της εταιρείας μας. Το πρώτο λοιπόν πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι, αφού μπείτε στο ίντερνετ, να κατεβάσετε το FileMaker Pro σε trial μορφή. Θα μπείτε στο site www.filemaker.com. Θα κατεβάσετε ένα download a free trial, το επιλέξετε. Θα επιλέξετε την πλατφόρμα FileMaker Pro 11, θα επιλέξετε το Try Now. Αυτό θα σας σταλεί, αφού συμπληρώσετε τα στοιχεία σας, θα σας σταλεί ένα email με ένα link όπου θα κατεβάσετε την εφαρμογή δωρεάν για 30 ημέρες. Από τη στιγμή λοιπόν που το κατεβάσετε το trial και το τρέξετε και ανοίξετε την εφαρμογή, τότε θα πρέπει να πάτε στο μενού File, Open Remote της εφαρμογής της συγκεκριμένης και να επιλέξετε Add. Θα βάλετε τη διεύθυνση 88.198.39.164 και μόλις πατήσετε Save θα σας εμφανιστεί ένα παράθυρο που θα σας ζητάει ένα account name και ένα password. Ανάλογα λοιπόν τα password που σας έχουμε στείλει, θα τα τοποθετήσετε και θα μπορέσετε να τρέξετε τις εφαρμογές. Για παράδειγμα, αν θέλετε να δείτε την εφαρμογή Mobile Doctor, θα βάλετε username και password med. Να θυμάστε ότι θα σας ζητηθεί 2 φορές ο κωδικός πρόσβασης. Επιλέγετε λοιπόν το αρχείο που σας εμφανίζεται, θα ξαναζητηθεί ο κωδικός, ξαναβάζετε τον ίδιο κωδικό και στη συνέχεια θα τρέξει η εφαρμογή ώστε να μπορέσετε να τη δουλέψετε. Βέβαια, τρέχοντας την εφαρμογή από έναν σταθερό υπολογιστή, δεν μπορείτε να εκμεταλλευτείτε όλες τις δυνατότητες που σας δίνει το iPad και το iPhone, αλλά η εφαρμογή τρέχει πλήρως. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποιος περιορισμός. Απλά δεν μπορείτε να αξιοποιήσετε τα θέματα του touch, όπως και το scrolling που έχει το iPad και το iPhone. Επίσης να ξέρετε ότι όλες οι εφαρμογές μας έχουν smart buttons, τα οποία ουσιαστικά μας βοηθάνε να κάνουμε κάποιες εργασίες. Συνήθως αυτά θα σας τα έχουμε στείλει με κάποιο email, να γνωρίζετε πώς δουλεύουν οι συγκεκριμένες εφαρμογές.